Κύριε Επίτροπε, η λαθρομετανάστευση είναι μια καλά στημένη μπίζνα για να θησαυρίζουν οι ενορχιστρωτές της και να ισλαμοποιηθεί η Ευρώπη. Γεμίσατε με τις ευλογίες της Γερμανίας και της Γαλλίας λαθρομετανάστες στις χώρες μας. Πληρώνουμε το Ισλάμ που μας μισεί από το ιστέρημά μας για να μας μετατρέπουν τις πόλεις μας σε γκέτο, να βιάζουν και να δολοφονούν μπροστά στα μάτια μας στο όνομα του Αλλάχ. Γεμίσαμε Μαχμούτ και Μοχάμετ σε μια Ευρώπη που έχει καταντήσει αγνώριστη. Λύσεις υπάρχουν. Ενισχύστε με κάθε μέσο τις χώρες που αποτελούν πρώτη πύλη εισόδου, όπως η πατρίδα μου η Ελλάδα, αλλά και η Ιταλία και η Ισπανία. Όποιοι εισβάλλουν παράνομα σε ευρωπαϊκό έδαφος δεν πρέπει να δικαιούνται ούτε επίδομα ούτε άσυλο. Πρέπει να συλλαμβάνονται, να τους κατάσχονται τα κινητά, να μεταφέρονται σε κλειστά κέντρα σε ακατοίκητα νησιά και από εκεί να απελάβνονται στη χώρα τους ή με διακρατικές συμφωνίες σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σταματήστε επιτέλους να επιχορηγείτε τη διαμονή τους και επιχορηγήστε την απέλασή τους. Φάρος μας πρέπει να είναι οι πολιτικές Ουγγαρίας και Πολωνίας, τις οποίες αντί να υιοθετήσετε, τις πολεμάτε για να μην στεναχωρεθεί το Ισλάμ. Όποιος παραβιάζει τα σύνορα μιας χώρας είναι σαν να παραβιάζει την πόρτα του σπιτιού μας. Η λαθρομετανάστευση είναι ο καρκίνος της Ευρώπης και εσείς τον αντιμετωπίζετε με ασπιρίνες.